Παραγγελία, έλα Σάρα, κάτσε λίγο. Να βαφτώ. Πώς κάνεις έτσι, μωρέ? Μωρή, μπορεί να είναι το τυχερό μου. Σιγά. Έχεις καλά, η παραγγελία αυτά. Ευχαριστούμε. 15,80. Wow, επειδή είσαι... Πού είναι η Ναταλία? Πού είναι η Ναταλία? Πού είναι η Ναταλία? Πολύ cyber goth. Κράτα και τα αρέστα. Ευχαριστώ, Δεσποινή. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ και σε εσάς. Ουφ, σκάσαμε. Εντάξει, επιβιώσαμε. Καλό ήταν το δείγμα τελικά. Δεν μου λες. Έχεις και εσύ την περίεργη δημοσιοτησία το βράδυ, σαν να μας ακολουθεί κάποιος όλη την ώρα. Ξέρω, κάπως κάτι περίεργο νιώθω. Wow, αυτό μου ακούγεται πολύ dark. Αχ, μη μου λέτε τέτοια. Διάβασα κάτι στο Κοσμοπόλιταν και έχω σκεφτεί. Έλα μωρέ τώρα. Εντάξει, βασικά να αρχίσει να σταματήσει η ερώτηση. Μαλάκα. Αχ, Παναγία μου, κάτι του συντάζει. Δεν υπάρχουν ανάφορα. Εγώ φεύγω από το κολόσπιτά σας. Τι θέλεις? Ποιος είσαι? Τι θέλεις από εμάς? Είναι νεκρός. Είσαι νεκρός. Καλή φάση, φιλάρα. Γιατί ήρθες εδώ πέρα τώρα? Όλοι. Όλη την βραδιά. Μαζί μας. Καλά, εγώ θα πω ότι δεν μπορώ πάλι πώς σας μιλήσα. Γιατί... Γιατί χρησιμοποιώ αυτό. Πού είναι η Ναταλία? Πού είναι η Ναταλία? Ναταλία. Αποσμητικό Ναταλία. Και νεκρούς αρωματίζει. Ως εδώ. Δεν θα ξαναμιλήσεις έτσι. Ως εδώ. Και στην κυρία σου. Ένα πασάκι σας παρακαλώ. Αγκουράκι, μαρούλι, καρότο, 4 προσθέσεις. Και ένα τόστ με κασέρι καπνιστό, καλοπούλα. Χρυσό ζύπονα από σπίτι μου. Σιγά εσύ. Όχι αγάπη μου, εμένα η γιαγιά μου 7 γενιές πριν ήταν καλή. Αγάπη μου, εμείς 7 γενιές πριν, οι γόμφοι. Χέσω. Όχι αγάπη μου, εμένα η γιαγιά μου 7 γενιές πριν ήταν καλή. Αγάπη μου, εμείς οι γόμφοι. Πας εσύ, όχι, τραστό. Φέτα, μανούρι. Αυτό είναι καλό, μωρέ. Όχι, χωριάτικο. Ποιος εγώ, ξέρετε με ποιον μιλάτε. Χωριάτικο. Έλα, δεν πειράζει, δεν κάνουμε. Έλα. Για να δω. Λοιπόν, παιδιά, ξέχασα τα λεφτά σου. Ναι, stop. Wow. Πολύ τα. Αχ, μη μου λέτε τέτοια. Διάβασα κάτι στο Κοσμοπόλιταν και έχω σκεφτεί. Αρέσει πολύ
ωραίο αυτό, έτσι. Παιδιά. Αχ, μην μου λέτε τέτοια. Διάβασε κάτι στο Κοσμοπόλιτα. Αποσμητικό, Ναταλία. Ακόμα και... Μαλάκες, βαρέθηκα να το κάνω, να ανήψω.